Το θέμα της κυρίας Παναγιωτακοπούλου είναι η ειδική αγωγή, η ψυχολογική και κοινωνική στήριξη και η εκπαίδευση σε παιδιά με προβλήματα όρασης. Special education, psychological, social support and education, the children that they have oral problems. Of course, in normal education. Το σχολείο προετοιμάζει το μαθητή για τη σύγχρονη κοινωνική πολιτισμική πραγματικότητα. Για να πετύχει το σκοπό του, είναι ανάγκη να συγχρονίζει όλες τις παιδαγωγικές ενέργειες και πράξεις, προκειμένου να συμβάλλει στην ομαλή προσαρμογή των παιδιών στις συνθήκες του σύγχρονου περιβάλλοντος. Τα παιδιά με ειδικές εκπαιδευτικές ανάγκες είναι εκείνα που αδυνατούν ή δυσκολεύονται πολύ να παρακολουθήσουν το κανονικό εκπαιδευτικό πρόγραμμα, ώστε να μπορέσουν να ωφεληθούν σε αυτό. Η ιδέα που στηρίζει η κυρία Παναγιωτακοπούλου είναι ποιος είναι ο ρόλος της ειδικής αγωγής στα παιδιά με προβλήματα όρασης, αν μπορούν να ανταπεξέλθουν στις απαιτήσεις του σχολείου, αν μπορούν να συμμετέχουν αποτελεσματικά στην εκπαιδευτική διαδικασία και ποιες είναι οι αντιλήψεις των εκπαιδευτικών για το παιδί με σοβαρά προβλήματα όρασης. Η ειδική αγωγή έχει τους ίδιους σκοπούς με την κανονική εκπαίδευση, αλλά ο επιπλέον ρόλος της είναι να άρει τις δυσκολίες που εμποδίζουν την επίτευξη αυτών των σκοπών. Βασική αρχή στην οποία στηρίζεται η ειδική αγωγή είναι η αρχή της εξατομικευμένης διδασκαλίας, δηλαδή η προσαρμογή στις ανάγκες, τις δυνατότητες και τις ιδιαιτερότητες του κάθε μαθητή. Σημαντικός βέβαια εδώ είναι ο ρόλος του δασκάλου. Ο δάσκαλος έχει την ευκαιρία να παρατηρεί το παιδί καθημερινά σε διάφορες καταστάσεις. Είναι αυτός που μπορεί να αξιολογήσει τις δυνατότητες των μαθητών του, να εντοπίσει τις ιδιαίτερες ανάγκες τους και τα ενδιαφέροντά τους, ώστε να τροποποιήσει τους στόχους του και να προσαρμόσει τη μεθοδολογία της εργασίας του ανάλογα με τις περιστάσεις. Σκοπός λοιπόν της αγωγής των μαθητών με προβλήματα όρασης είναι η μετάδοση γνώσεων, το συναίσθημα της εμπιστοσύνης και της αποδοχής στο σχολείο, την κοινωνία και την οικογένεια. Υπάρχει σε αναλυτικό πρόγραμμα σύμφωνα με τον Γκαμπέλ, το οποίο περιλαμβάνει τη βασική ψυχοσωματική οριμότητα του παιδιού, δηλαδή ποιες δεξιότητες έχει το παιδί, τη μερική, γιατί υπάρχουν παιδιά όπου έχουν μερική όραση και τα οποία πρέπει να εξασκηθούν σε αντικείμενα, εικόνες, σχήματα και χρώματα. Για τα υπόλοιπα παιδιά, τα οποία έχουν πρόβλημα όρασης, δηλαδή δεν βλέπουν, είναι η άσκηση στην αφή, ταξινόμηση διαφόρων αντικειμένων, αναζήτηση αντικειμένων με κλειστά μάτια μέσα από μια σακούλα, όσφρηση, άσκηση με διάκριση οσμών, λουλούδια, φρούτα, μπαχαρικά, η γεύση, άσκηση με τη διάκριση διαφόρων ποτών, γλυκών και φρούτων, ο προσανατολισμός στο χώρο, έννοιες πάνω κάτω, μέσα έξω, δεξιά, αριστερά και επίσης έννοιες μεσημέρι, βράδυ, πριν και μετά. Ατομικές και κοινωνικές συνήθειες, επαγγελματικές γνώσεις και δεξιότητες, πρακτικές σχολικές γνώσεις και δεξιότητες. Επίσης, η παραστατική, απτική και συναισθηματική ακουστική μάθηση, ανάλογα με την προτίμηση του κάθε μαθητή. Η σχολική τώρα ενσωμάτωση των παιδιών αυτών ή η συνεκπαίδευση δεν περιλαμβάνει μόνο συνύπαρξη ή απλώς συνδιδασκαλία, αλλά κυρίως μια δυναμική σύνθεση, συμμετοχή σε κοινές δραστηριότητες, ανάπτυξη της φιλίας, της συνεργασίας και τις κοινωνικές συναναστροφές κατά κάποιο τρόπο, ώστε οι μαθητές με και χωρίς προβλήματα όρασης να επικοινωνούν μεταξύ τους και επίσης να συνεργάζονται. Όλοι οι μαθητές και όλα τα άτομα είναι διαφορετικά μεταξύ τους, αλλά αυτό τους κάνει ικανούς να συνυπάρξουν αρμονικά. Οι μαθητές με προβλήματα όρασης έχουν επίσης την ανάγκη να έχουν μια επικοινωνία μεταξύ τους. Είναι η ικανότητα αναγνώρισης των ήχων, των εικόνων, των κειμένων, ανάπτυξη ικανότητας γραφής στη μορφή Braille,
χρήση της υπογραφής τους, να χρησιμοποιούν διάφορα μέσα ηχογράφησης και γραφής κειμένων και ειδικών συσκευών όπως κομπιουτεράκια, θερμόμετρο κτλ. Επίσης έχουν ανάγκη για κοινωνικοποίηση, κοινωνική συμπεριφορά και στάση σώματος σε κοινωνικές εκδηλώσεις, δηλαδή κοινωνική συμπεριφορά και στάση σώματος, συναισθηματική και συγκινησιακή εκπαίδευση, ψυχαγωγία, αναψυχή, σεξουαλική διαπαιδαγώγηση. Επιπλέον, έχουν την ανάγκη για συζήτηση, συνεργασία και συμμετοχή σε ομαδικές δραστηριότητες και κοινωνική συναναστροφή. Το θέμα τώρα της ψυχολογικής υποστήριξης στα πλαίσια του σχολείου. Όπως είπαμε, η τύφλωση μπορεί να είναι, η τυφλότητα μάλλον, μπορεί να είναι ολική, δηλαδή καμία αίσθηση φωτός, ή μερική μικρή αίσθηση φωτός. Οι πιο συνηθισμένες βλάβες που προκαλούν τύφλωση εστιάζονται στον αμφιβληστροειδή χιτώνα, όπου είναι το ποσοστό 35%, στο οπτικό νεύρο 22%, στους φακούς 17% και στους βολβούς του ματιού 16%. Αυτά τα αίτια είναι μάλλον προγεννητικά από διάφορες μολυσματικές ασθένειες κτλ. Επομένως, οι κυριότερες οπτικές δυσλειτουργίες είναι η ολική τύφλωση και η μερική τύφλωση. Στην Ελλάδα υπάρχουν σήμερα καταγεγραμμένα 21.480 άτομα τυφλών. Από αυτούς το 65% είναι άτομα τρίτης ηλικίας. Θα πρέπει επίσης να σημειωθεί ότι περισσότεροι από τα 60% των ατόμων της τρίτης ηλικίας προσβάλλονται από το πρόβλημα της οχράς κοιλίδας που παρουσιάζεται σε ηλικία άνω των 65 ετών. Τα προγράμματα παρέμβασης και ψυχολογικής στήριξης ποικίλουν, αλλά ανάλογα με την αιτία, την ηλικία του ατόμου. Αυτά τα προγράμματα, οι μαθητές με προβλήματα όρασης, πρέπει να επικεντρώνονται στην κινητική, κοινωνική, συναισθηματική ανάπτυξη, γνωστικές λειτουργίες, δεξιότητες επικοινωνίας, καθημερινές πρακτικές δεξιότητες και προσανατολισμό του χώρου. Θα παρακάμψω ορισμένα πράγματα τα οποία αναφέρει η κυρία Παναγιωτακοπούλου για να φτάσω στο θέμα της μεθοδολογίας. Η μεθοδολογία που ακολούθησε ήταν κλειστές και ανοιχτές ερωτήσεις και η πολυπαραγοντική ανάλυση έδωσε ερωτηματολόγια σε 117 φοιτητές και φοιτήτριες του του Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών και αναφέρω μόνο τα συμπεράσματα προκειμένου να περάσουμε στις υπόλοιπες ανακοινώσεις. Η συνεκπαίδευση και η ένταξη των μαθητών με ειδικές ανάγκες στο γενικό σχολείο αποτελεί κεντρική θεματική της ειδικής παιδαγωγικής, εγείροντας όμως ποικίλους επιστημονικούς προβληματισμούς και θέτοντας επιστημολογικά ερωτήματα. Επισημαίνουμε λοιπόν, αναφέρει η κυρία Παναγιωτακοπούλου, ένα σύνολο από σημεία κλειδιά τα οποία ανακύπτουν κατά την προσπάθεια προσδιορισμού και κατανόησης του φαινόμενου της ένταξης. Δηλαδή δίδεται μεγάλη σημασία στο θέμα της ένταξης. Αυτό είναι και το θέμα της έρευνάς της. Η προσήλωση λοιπόν στη παιδοκεντρική θεώρηση της εκπαίδευσης, στην οποία οι ατομικές διαφορές γίνονται δεκτές ως ιδιαιτερότητες, ως πρόκληση και όχι ως πρόβλημα. Η βελτίωση της ποιότητας της πρωτοβάθμιας βασικής εκπαίδευσης, συμπεριλαμβανομένης και της βελτίωσης της εκπαίδευσης του διδακτικού προσωπικού, είναι πολύ σημαντική για τους ερωτώμενους. Η εξασφάλιση επίσης ενός πιο ευέλικτου και αποδοτικού εκπαιδευτικού συστήματος για τον νηπιαγωγείο και το δημοτικό, με έμφαση στην οργάνωση, τις διαδικασίες και το περιεχόμενο. Η μεγαλύτερη συμμετοχή στην εκπαίδευση της οικογένειας και της κοινότητας είναι επίσης απαντήσεις με υψηλό δείκτη. Η αναγνώριση της μεγάλης ποικιλίας αναγκών και τύπων ανάπτυξης των παιδιών του νηπιαγωγείου και του δημοτικού, που απαιτούν ευρύτερο και πιο ευέλικτο πεδίο αντιμετώπισης. Η προσήλωση σε μια αναπτυξιακή, σφαιρική και συνενετική αντίληψη της εκπαίδευσης και φροντίδας των παιδιών του νηπιαγωγείου και του δημοτικού. Τέλος, οι βασικές αρχές και προϋποθέσεις που έθεσαν οι ερωτώμενοι ήταν αυτό ότι θα πρέπει να εξασφαλίζονται από όσους εργάζονται με μαθητές με σοβαρά προβλήματα όρασης και με τους γονείς τους, ώστε να αντιμετωπίζονται τα προβλήματά τους άμεσα, σωστότερα και σφαιρικά μετά τη διάγνωση, και είναι να έχουν απέναντί τους ένα προσεκτικό και φιλικό ακροατή, να υπάρχει σεβασμός για τα συναισθήματά τους και να γίνονται αποδεκτά ως φυσιολογικά, να ενθαρρύνονται να εκφράζουν αυτά που συνήθως
που νιώθουν τις σκέψεις και τις απορίες τους, να δημιουργηθεί κλίμα εμπιστοσύνης και ασφάλειας, να υπάρχει αντικειμενική πληροφόρηση και ενημέρωση σχετικά με τα σοβαρά προβλήματα όρασης, την τυφλότητα και τις ευκαιρίες επαγγελματικής αποκατάστασης του μαθητή, να τους δοθεί ευκαιρία να συναντήσουν άλλα παιδιά και γονείς παιδιών με προβλήματα όρασης, να γνωρίσουν ενήλικες με σοβαρά επίσης προβλήματα όρασης ή τυφλούς, για να σχηματίσουν μια εικόνα για το μέλλον τους και το παιδί τους. Τέλος, να λαμβάνονται υπόψη η δυναμική της οικογένειας στο σύνολό της, η οποία θα πρέπει να συμμετέχει στο πρόγραμμα.